Μαλάκα. Μαλάκα θα πάθει τίποτα. Όλη παραλία ήταν εκεί. Άμα δεν ξέρει βουτιά θα πάθει τίποτα. Καλά πήδα και ο ψηλά πριν. Αλλά αυτό είναι πολύ ψηλά ρε μαλάκα. Κοίτα. Έχει αστεί λίγο. Έχει αστεί λίγο. Μαλάκα, εγώ σου λέω, ήμουν από εκεί. Παναγία μου, τι κάνει ρε μαλάκα. Ήμουν από εκεί και λέω μαλάκα εδώ δεν πρέπει να δει, ξέρω πολύ ψηλά. Και πάρε απόσταση διαφορά έτσι. Μαλάκα βλέπεις. Η αγωνία κορυφώνεται. Κορυφώνεται στην κακιά. Έχουμε καταγραφεί εδώ πέρα. Τσέκαρε Δήμητρα, ή πάει από κάτω. Θα ζήσει, θα ζήσει. Μαλάκα όλοι τον κοιτάνε έτσι. Μαλάκα μου σχεστεί, πάρε την παραλία, Την πήρα ρε. Βίντεο δράμα. Όλοι κοιτάνε το άμυρο παιδί. Μαλάκα αυτό τώρα δεν ξέρει βουτιά, τώρα πάει σκοτώθηκε. Καταρχάς πόσο βαθιά είναι εδώ ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα. Αυτό είναι 25 μέτρα και αυτό δεν είναι και πολύ βαθιά μαλάκα. Όχι, έχουν εξυπηρετήσει. Ναι, εκεί πάνω. Το βάθος, εντάξει. Είναι οκ το βάθος, αλλά το θέμα είναι ότι άμα δεν ξέρει βουτιά τον ίδιο. Εκεί τα κοριτσάκια, τα μαλακιστήρια. Τα μαλακιστήρια εκεί. Μαλάκα. Κοίτα ρε μαλάκα. Πέσε. Και έτσι. Φαντάζεσαι όλη η ώρα. Εννοείται. Και κλάιν. Κοίτα. Γάμισε αυτό ωραίο. Τι γίνεται ρε μαλάκα εδώ πέρα. Ρίξε τραβάμε άλλα, πέραμε. Μαλάκα γίνεται χαμός σήμερα. Είναι διαγωνισμό βουτιάς. Θα πέσει μαλάκα να πέσει δεν θα κολλώσει. Ναι εντάξει πριν έσκαγε και από εκεί. Και έκανε όλο αυτό ξέρεις. Μαλάκα είναι απόσταση. Εντάξει έχει αστεί μαλάκα. Εντάξει μαλάκα δεν παίζει. Κλαίει όποιος τίποτα γεζόταν. Τι πάει άραγε εγώ, 25 μέτρα ρε μαλάκα, εγώ έχω χεστεί εδώ γι' αυτό να. Τραβάς βίντεο. Μαλάκα.